Συγχαρητήρια που φτάσατε στο μπάνιο. Είμαι εγώ η Θοδώρα, το τζίνι αυτών των χωρών. Όλες οι αμαρτίες σας έχουν πλέον ξεχαστεί. Ανεβείτε στην τουαλέτα του κότς και σκουπίστε τις ενοχές από το πρόσωπό σας, αγαπημένε άγγελε. Περίμενε ένα, στάσου είσαι ασυγχωριστός. Η δουλειά μου εδώ τερματίστηκε. Don't you dare hang up that phone! Θα παραδεχτώ ότι θαυμάζω το αφελές κουράγιο σου. Θα σου χαρίσω μια φιλοδοξία, εντάξει, τίποτα περισσότερο.